Γεια σας! Να είμαστε του The Balloon Point και πάλι. Καλώς ήλθατε! Ένα καινούργιο βίντεο ξεκινάει, όπως βλέπετε, σε χριστουγεννιάτικη διάθεση. Σας ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ και τη Euroin για άλλη μια φορά για τα τέλεια υλικά και για το σημερινό βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε σήμερα να φτιάξουμε με link ένα σκούφο Άι Βασίλη. Ένα τεράστιο σκούφο που μπορεί να μπει μόνος του κάπου ή σαν κομμάτι ντεκόρ. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Ξεκινάμε από το κάτω μέρος. Έχω φουσκώσει 10 μπαλόνια άσπρα link στις 7,5 ίντσες και τα έχω δέσει σε έναν κύκλο. Θα πάρω και άσπρα μπαλόνια πενταράκια να τα βάλω στους κόμπους. Ζευγαράκια μικρά στις 3,5 ίντσες. Έτσι, θα γεμίσω όλους τους κόμπους. Έτοιμο το πρώτο στεφανάκι. Αυτό είναι το κάτω μέρος του σκούφου του Άγιου Βασίλη που είναι άσπρο. Τακτοποιώ όλα τα ζευγαράκια στην έξω πλευρά. Η δεύτερη σειρά έχει 10 κόκκινα μπαλόνια φουσκωμένα στις 5 ίντσες. Πάντα link 12 ιντσών. Θα πάρουμε και πενταράκια στις 3,5 ίντσες που θα τα διαιρέσουμε και θα τα περάσουμε στους κόμπους. Έτσι, όπως περάσαμε τα πενταράκια και στην άσπρη σειρά. Περνώντας αυτά, τραβάμε ό,τι μηχανικά μέρη έχουμε, ό,τι κόμπους δεν θέλουμε να φαίνονται από μέσα. Ώστε έξω να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Θα πάω να κάνω το ίδιο και στους 10 κόμπους. Πάμε λοιπόν για τη συνέχεια. Έχουμε τώρα να ενώσουμε το κάτω μέρος με το επάνω. Θα αρχίσουμε να ενώνουμε το σκούφο. Ο τρόπος είναι ο εξής. Μπαλόνι κατασκευής, κομμάτι από τα σκράπ που έχουμε. Ας ενώσουμε 2 κομμάτια. Και ξεκινάμε. Θα δέσω την άκρη στον ένα κόμπο του άσπρου. Τακτοποιώ την επάνω σειρά έτσι ώστε πάνω από το κόμπο να είναι μπαλόνι και ο κόμπος του κόκκινου να είναι στη μέση του μπαλόνιου, να είναι δηλαδή χτιστό το αποτέλεσμα. Και περνώντας το μπαλόνι από την πίσω πλευρά, το περνάω στον κόμπο του κόκκινου. Θα συνεχίσω στον διπλανό κόμπο του άσπρου. Και έτσι πάνω κάτω θα βαζώσω γύρω γύρω όλο τον κύκλο για να ενωθεί. Έτσι. Πάμε δίπλα το κόκκινο. Τώρα στο άσπρο
και συνεχίζουμε. Έχουμε φτάσει εδώ. Για να συνεχίσουμε, καταρχήν πρέπει να τελειώσουμε με το άσπρο μέρος. Θα προσθέσουμε ένα ζευγάρι πενταράκια το ίδιο ακριβώς με αυτό, για να κρύψουμε όλα τα μηχανικά μας μέρη και για να σταθεροποιήσουμε και το γύσο, έτσι να τον κάνουμε πιο έντονο. Έχω ετοιμάσει πενταράκια στο ίδιο ακριβώς μέγεθος, στις 3,5 ίντσες. Έτσι. Να είμαστε λοιπόν. Έτοιμο το γύσο του Άγιου Βασίλη. Πάμε να συνεχίσουμε να φτιάξουμε το σκούφο του πιο πάνω. Η πρώτη σειρά η κόκκινη ήταν όλη στις 5 ίντσες. Τώρα θα αρχίσουμε σιγά σιγά να παίζουμε λίγο, γιατί ο σκούφος μας θέλουμε να κάνει μια κλίση προς το πλάι, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν έχουμε την επόμενη σειρά, η οποία αποτελείται από 4 μπαλόνια στις 5 ίντσες και από 6 μπαλόνια στις 4,5 ίντσες. Θα την τοποθετήσουμε πάνω στην προηγούμενη κόκκινη με τον ίδιο τρόπο. Θα πάρουμε κόκκινο μπαλόνι κατασκευής και θα την γαζώσουμε κόμπο με κόμπο, πάντα σε διάταξη, έτσι ώστε κάθε μπαλόνι να έρχεται πάνω από το κόμπο και κάθε κόμπος πάνω από το προηγούμενο μπαλόνι. Άρα λοιπόν, κομμάτια από μπαλόνι κατασκευής κομμένο κόκκινο, το στερεώνω στον κόμπο του κάτω. Και τα 4 μεγαλύτερα θα τα βάλω από αυτή την πλευρά. Πάντα τα μεγαλύτερα θα είναι από την αριστερή μου πλευρά, έτσι ώστε η κλίση να γίνει προς τα δεξιά. Ξεκινάω λοιπόν με το πρώτο. Και κάνω το ίδιο να τελειώσω όλη τη σειρά. Και έχουμε φτάσει εδώ.
Έχουμε λοιπόν τη σειρά με τα 4 μεγάλα και τα 6 πιο μικρά. Είπαμε ότι τα μεγάλα τα κρατάω πάντα αριστερά μου. Οι 4 επόμενες σειρές θα είναι με 4 μπαλόνια στις 4,5 ίντσες και τα 6 μπαλόνια στις 3,5 ίντσες, έτσι ώστε να δημιουργήσω κλίση. Έχω 1, 2, 3, 4 πιο μεγάλα και τα 6 πιο μικρά. Θα βάζω πάντα τα μεγάλα στην ίδια πλευρά, ό,τι έκανα και πριν. Να δέσω μερικά κομμάτια. Και ξεκινάω με τον ίδιο τρόπο, κάνω το ίδιο που έκανα και τις προηγούμενες φορές. Ξεκινάω από το μεγάλο, εδώ, με το μεγάλο, το καινούργιο. Έχουμε φτάσει εδώ. Ήδη βλέπουμε ότι αρχίζει η αριστερή μου πλευρά να είναι πιο ψηλά από την δεξιά μου, στο δεξί μου χέρι. Θα συνεχίσουμε άλλες 3 σειρές το ίδιο πράγμα. 6 μπαλόνια στις 3,5 ίντσες και 4 μπαλόνια στις 4,5 ίντσες, τα μεγάλα στην ίδια πλευρά, ό,τι έκανα και τώρα. Και έχουμε φτάσει εδώ. Έχουμε δώσει μια πολύ μικρή κίνηση, γιατί δεν θέλουμε να είναι τέλεια ίσιο σαν καμπάνα. Και συνεχίζουμε ως εξής. Μπαλόνια link στις 4,5 ίντσες, πάντα 12 για να μην είναι πολύ ξύλινο, πολύ τεντωμένο. Και ενδιάμεσά τους θα βάλω πενταράκι, όπως έχουμε σε όλα ενδιάμεσα. Το έχουμε διαιρέσει και το έχουμε περάσει στους κόμβους. Στις άκρες θα δέσω ένα πενταράκι χωρίς να το διαιρέσω και θα το δέσω και άκρη-άκρη. Έτσι. Τι θα κάνουμε λοιπόν εδώ? Στο σημείο που έχω τα μεγάλα μπαλόνια, 1, 2, 3, 4, σε αυτή την πλευρά θα βάλω αυτό το κομμάτι. Περνάω το πρώτο πενταράκι μέσα από τον κόμπο. Είμαστε εδώ. Και το
πενταράκι το αφήνω από μέσα, ήταν μόνο για να στερεώσω τα μπαλόνια μου. Παίρνω μπαλόνι κατασκευής κομμάτι κλασικά. Και στερεώνω με τον ίδιο τρόπο που στερέωσα όλα τα από κάτω. Θα βάλω δηλαδή κόμπο, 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 κόμπο με τον μπαλόνι κατασκευής και θα το βαζώσω. Ξεκινάω από τον κόμπο κάτω. Βάζω το μπαλόνι στη θέση του. Θα περάσω τώρα το μπαλόνι μου, το κατασκευής, εδώ. Τώρα εδώ. Εδώ. Τώρα εδώ. Κάτω. Εδώ. Έχει το μπαλόνι μου από μέσα. Και μου μένει άκρη αυτή με το πενταράκι. Θα περάσω το πενταράκι μέσα από αυτό το κόμπο και θα το πρίξω στο εσωτερικό. Και είμαστε εδώ. Θα κάνω το ίδιο πράγμα, μόνο που τα επόμενα μπαλόνια θα είναι μικρότερα. 5 μπαλόνια πλέον στις 3,5 ίντσες. Βαίνω και περνάω το πενταράκι μέσα από τον διπλανό κόμπο και το κρύβω. Και τώρα είναι ώρα να μικρύνουμε κι άλλο. Να μαζέψουμε κι άλλο εδώ το σκούφο μας. Τι θα κάνουμε γι' αυτό? Μπαλόνια link, κουστομένα στις 5 ίντσες, πάντα 12, γιατί το θέλουμε λίγο στραβοχημένο, δεν το θέλουμε ξύλινο. Μια πεντάδα, με πενταράκι μικρούλικο, στις 2,5 ίντσες στην άκρη του και θα πάμε. Έχουμε 10 μπαλόνια. Ένα παρά ένα θα περάσουμε ένα πενταράκι. Αφήνουμε ένα κενό πάνω εδώ. Αφήνουμε ένα κενό πάνω στο διπλανό. Το ίδιο. Και το τελευταίο εδώ.
βγάλω λοιπόν το σκουφάκι το στραβό. Τώρα τι θέλουμε? Θέλουμε μία μύτη να κρεμαστεί προς τα κάτω, ώστε να κρεμάσουμε στο τέλος τη φούντα. Έτσι δεν είναι? Αυτή θα είναι ως εξής. Πενταράκια. Καταρχήν, 2 μπαλόνια πάλι στις 4,5 ίντσες 12άρια, με ένα κομμάτι από μπαλόνι τα γνωστά modeling. Αυτό θα το περάσω από μέσα από τον κόμπο και θα βγει έξω. Έτσι. Έχω τα πενταράκια που είχα τραβήξει, τα οποία θα τα φέρω να καλύψω λίγο τις τρύπες. Εδώ έχω μία μεγάλη τρύπα. Θα βάλω ένα μπαλόνι, μία τριαδούλα, φουσκωμένο πιο μικρό, στις 3,5 ίντσες. Έτσι. Και πάμε τώρα να κάνουμε τη φουντίτσα προς τα κάτω. Συνεχίζουμε με μπαλόνια μικρά, ζευγαράκια, έτσι. Πενταράκια πια που όσο πάνε μικραίνουνε. Έτσι. Και έχω μία μπαλίτσα από 12 μπαλόνια στις 3,5 ίντσες. 3 τετράδες που τις έχω ενώσει και τις έχω κάνει μπάλα. Και έχω δέσει σε αυτά και ένα κόκκινο link. Θα δέσω στην άκρη του ένα πιταράκι. Μικρούλι στις 2,5 ίντσες. Και θα το ενώσω. Νάτος ο σκούφος μας. Ένας τεράστιος σκούφος Άγιου Βασίλη, ο οποίος μπορεί να μπει σαν κεντρικό σημείο σε ένα ωραίο τραπέζι, επάνω σε μια κολόνα στο δάπεδο, ωραίο στοιχείο διακόσμησης γιατί θα φαίνεται από γύρω γύρω πάρα πολύ όμορφα. Επίσης μπορεί να σταθεί πολύ ωραία και στην άκρη μιας αψίδας. Φανταστείτε μια ωραία κόκκινη αψίδα με το σκούφο του Άγιου Βασίλη στην άκρη. Αυτά. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Ξεκινήσαμε με χριστουγεννιάτικη διάθεση και θα συνεχίσουμε. Πείτε μας αν σας άρεσε,
κάντε μας like, στείλτε μας τα σχόλια και τις παρατηρήσεις σας, σας το έχουμε πει ότι μας ενδιαφέρουν, στείλτε μας και προτάσεις για βίντεο που θέλετε να δείτε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε, ένα μεγάλο ευχαριστώ και στη Eurolink για τα τέλεια υλικά. Μην ξεχάσετε αν δεν έχετε κάνει εγγραφή, like, share. Ευχαριστούμε πολύ. Ραντεβού την ερχόμενη Πέμπτη. Γεια σας.